Η κατάσταση του Δημήτρη Κόκοτα παραμένει σταθερή, καθώς ο γνωστός τραγουδιστής εξακολουθεί να νοσηλεύεται από το Μάρτιο του 2024 μετά την καρδιακή ανακοπή που υπέστη. Παρά τη σοβαρότητα της κατάστασης του, η οικογένεια του, οι οποίοι παραμένουν κοντά του με αδιάκοπη στήριξη, εκφράζουν την έντονη επιθυμία να το φέρουν σπίτι, αν οι γιατροί το επιτρέψουν. Αυτή η επιθυμία δεν είναι μόνο μια ένδειξη αγάπης και προσκόλλησης, αλλά και μια ελπίδα για μια αλλαγή περιβάλλοντος που μπορεί να βοηθήσει στην ψυχολογική του αποκατάσταση. Η απόφαση για την επιστροφή του Δημήτρη Κόκοτα στο σπίτι, εφόσον είναι ιατρικά εφικτό, περιλαμβάνει την ανάγκη να δημιουργηθεί ένα ειδικά διαμορφωμένο δωμάτιο που θα διαθέτει όλο τον απαραίτητο ιατρικό εξοπλισμό για 24 ώρες φροντίδα. Η οικογένεια επιθυμεί να έχει τον αγαπημένο τους τραγουδιστή κοντά τους, καθώς η αλλαγή περιβάλλοντος θεωρείται σημαντική για την ψυχική του υγεία, ειδικά μετά από τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα εντατικής νοσηλείας. Παρά τις δυσκολίες που αυτό συνεπάγεται, η επιθυμία τους να το φροντίσουν οι ίδιοι και να το στηρίξουν είναι αδιαμφισβήτη. Η ρουτίνα των επισκέψεων στο νοσοκομείο για την οικογένεια του Δημήτρη Κόκοτα αποτελεί το βασικό στήριγμα αυτής της μακράς περίοδου. Η σύζυγος του Κατερίνα και οι αδελφοί του Έλλη δεν αφήνουν στιγμή τον τραγουδιστή. Και είναι συνεχώς στο πλευρό του προσφέροντας του συναισθηματική υποστήριξη και αγάπη. Αυτή η αδιάκοπη παρουσία τους δεν είναι μόνο στήριξη για τον ίδιο τον Δημήτρη αλλά και για τους ίδιους οι οποίοι βρίσκουν δύναμη από την επαφή τους με τον αγαπημένο τους. Η αγάπη και η αφοσίωση της οικογένειας είναι παρούσες σε κάθε στιγμή αυτής της δύσκολης διαδρομής και αυτούς η ελπίδα για τη βελτίωση της κατάστασης του παραμένει αναλύωτη. Η οικογένεια του Δημήτρη Κόκοτα συνεχίζει να αντιμετωπίζει αυτή τη δύσκολη περίοδο με υπομονή και ελπίδα. Το ενδεχόμενο της επιστροφής του στο σπίτι με την κατάλληλη ιατρική φροντίδα είναι η φωτεινή προοπτική που ενισχύει τις καθημερινές τους προσπάθειες. Παρά την αβεβαιότητα σχετικά με την υλοποίηση αυτής της προοπτικής, η επιθυμία τους να τον επαναφέρουν στην κανονικότητα του σπιτιού τους και να τον περιβάλλουν με τη ζεστασιά της οικογένειας τους είναι έντονη και ανυποχώρητη. Οι καθημερινές επισκέψεις τους στο νοσοκομείο προσφέρουν σε όλους τους εμπλεκόμενους δύναμη και κουράγιο για την επόμενη ημέρα. Καθώς αναμένουν με αγωνία τη στιγμή που ο Δημήτρης θα ξεπεράσει την περίπετειά του και η ζωή τους θα επανέλθει στην κανονικότητά της. Η οικογένεια του Δημήτρη Κόκοτα συνεχίζει να προσδοκά ότι αυτή η δοκιμασία θα περάσει και θα μείνει πίσω σαν ένα κακό όνειρο. Η ελπίδα για την επιστροφή τους στην καθημερινότητα τους δεν είναι μόνο μία σκέψη, αλλά και μία πραγματική επιθυμία που τους οδηγεί και τους δίνει δύναμη να αντέχουν αυτή τη δύσκολη περίοδο. Όλοι περιμένουν την ημέρα που ο Δημήτρης θα είναι και πάλι μαζί τους. Υγιής και ευτυχισμένος, και αυτή η ελπίδα τους δίνει την απαραίτητη αισιοδοξία για το μέλλον.